picking words as I go, holding my breath till I show. Building a fence for my sense, looks like I'm ready to grow. Καλησπέρα, λέγομαι Ανδρέας, μετακόμισα στην Κομοτηνή πριν από 2 χρόνια. Μέχρι τότε έμενα στην Αθήνα και ο κυριότερος λόγος που μετακόμισα είναι ότι μου δίνει πάρα πολύ ευκολία στη μετακίνηση, γιατί είναι μια φοβερά προσβάσιμη πόλη και μου δίνει δυνατότητα να πάω παντού. Είμαι ο Μάκης Καλαράς, τα τελευταία 15 χρόνια πηγαίνω στην Κομοτηνή, καθώς θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο προσβάσιμες πόλεις της Ελλάδας. Εκεί σχεδόν η αναπηρία μου είναι λίγη. Ονομάζομαι Γιώργος Παπαδόπουλος, είμαι παίκτης της εθνικής ομάδας μπάσκετ αμαξίρκο και παραμπάσκετο. Η Κομοτηνή είναι η ιδανική πόλη για άτομα με αναπηρία, καθώς είναι προσβάσιμη στο μεγαλύτερο μέρος της, προσφέρει ευκαιρίες στη διασκέδαση, στην ψυχαγωγία, στη μάθηση, στην άθληση και βελτιώνει τις συνθήκες διαβίωσης με αναπηρία. Γεια σας, ονομάζομαι Γρηγόρης Χρυσικός. Είχα ήδη ακούσει ότι η Κομοτηνή είναι μια προσβάσιμη πόλη, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό που είδα ξεπέρασε κάθε προσδοκία και κατάλαβα ότι μια πόλη και το πώς είναι χτισμένη μπορεί να αλλάξει σημαντικά την ποιότητα ζωής ενός χρήστη αμαξιδίου. Είμαι ο Δημήτρης Χαριμπίδης, Παραλυμπιονίκης Κολύμβησης. Θέλω να σας πω ότι πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε την πόλη της Κομοτηνής, γιατί είναι μια απόλυτα προσβάσιμη πόλη για χρήστες αναπηρικού αμαξιδίου όπως εγώ.